Θα σας δροσίσω εγώ τώρα, θα σας ταξιδέψω κάπου μακριά στα νησιά, εκεί που περιμένουμε να πάμε όλοι. Ναι. Είμαι πάνω σε ένα ιστιοφόρο και θα σας δείξουμε ένα καλοκαιρινό σπορ για την ουσία. Είσαι πολύ καλή. Έτσι. Λοιπόν, θα σας δείξουμε ένα καλοκαιρινό σπορ για την ουσία, που πρέπει όμως να προετοιμαστούμε πάρα πολύ καλά το χειμώνα για να μπορέσουμε να ταξιδέψουμε το καλοκαίρι. Έχω τον Νίκο Νικολόπουλο δίπλα μου, που είναι δάσκαλος της ιστιοπλοείας. Ας τον Νίκο να κοιτάει και μπροστά. Νίκο, κοίτα και μπροστά, το νου σου. Ναι, ναι. Νίκο, για πες μας τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε ιστιοπλοεία με σιγουριά, χωρίς να έχουμε πρόβλημα, τι θα μας κοστίσει και αν το προτείνεις. Λοιπόν, η ιστιοπλοεία καταρχάς είναι ένα άθλημα που είναι ένα σπορ, μια αναψυχή που συνδυάζει διακοπές και αναψυχή και χόμπι. Μπορεί να το κάνει κανείς όλο το χρόνο. Έτσι μπορεί να κάνει τις διακοπές του με ένα ιστιοφόρο σκάφος, αρκεί βέβαια να έχει την απαραίτητη εμπειρία και τις απαραίτητες γνώσεις. Τις γνώσεις θα αποκτάει κανείς σε μια σχολή ιστιοπλοείας, που μπορεί να πάει να παρακολουθήσει 2 μήνες μαθήματα και... Αν δεν έχουμε εμείς τώρα δεν έχουμε πάρει τα μαθήματα, είναι ακριβό σπορ, μας κοστίζει πολλά. Αν θέλει να κάνει κανείς διακοπές με ένα ιστιοφόρο σκάφος, το κόστος είναι ίδιο με αν πάει με οποιοδήποτε άλλο τρόπο διακοπές, πάει σε κάποιο ξενοδοχείο. Τώρα να μου πεις τι γλιτώνουμε αν πάμε διακοπές με ιστιοφόρο. Κοιτάξτε, είναι μια εμπειρία τελείως διαφορετική και αυτό είναι η ουσία. Το κόστος δεν είναι κάτι απαγορευτικό. Και δεν μας ενδιαφέρει αν θα βρούμε δωμάτια και μπορούμε να επισκεφτούμε όποιο μέρος επιθυμούμε και να αλλάξουμε αν μας αρέσει να μείνουμε παραπάνω, αν δεν μας αρέσει να φύγουμε. Από μέχρι πού φτάνουν οι τιμές? Κοιτάξτε, οι τιμές παίζουν πολύ ανάλογα με την εποχή, ανάλογα με το σκάφος. Έτσι, αυτό που θα πρέπει να δείτε είναι κατά άτομο, γιατί θα αναβλώνεται ένα σκάφος ανάλογα με τα άτομα που θα επιβαίνουν σε αυτό. Το κόστος κατά άτομο πρέπει να υπολογίσει κανείς όσο σε ένα ξενοδοχείο μέτριο, έτσι, όχι πολύ ακριβό. Μάλιστα. Νίκο μου, πάντως είναι και σπορ ιστιοπλοεία, έτσι. Αυτό είναι η ουσία. Ταυτόχρονα να κάνει κανείς το σπορ του, έτσι, το άθλημά του, το χόμπι του. Αυτό είναι το ωραίο. Το κόλπο που πρέπει να ξέρεις, ποιο είναι το μυστικό της ιστιοπλοείας για να μπορέσεις να μπεις σε αυτό το άθλημα? Το μυστικό είναι ότι πρέπει να έχεις υπομονή, υπομονή για να μάθεις πράγματα, να μάθεις τη θάλασσα, να τη γνωρίσεις, να μάθεις να τη σέβεσαι. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω, Νίκο μου, κάτι. Τώρα εσείς ξεκινήσατε, πού βρισκόσαστε? Τώρα είμαι στη Μαρίνα Αλίμου, στο ναυτικό όμιλο Καλαμακίου. Μάλιστα. Καλή να σου θυμίσω έτσι για τυπικούς λόγους ότι έχεις θέμα το μεσημέρι. Γιατί το βλέπω και πηγαίνει το σκαφάκι. Και δεν σε βλέπω να μας πολυέργεσαι και πίσω. Αχ, Σπύρο, μου λένε να φύγω κανονικά, αλλά τι να κάνω. Δεν μου επιτρέπετε. Κάλλη, είδες ποδόσφαιρο χτες, παιδιά? Νίκο, είδατε μπάλα χτες? Εννοείται ότι είδαμε. Κάλλη, σε προπόνηση, δεν μπόρεσα. Όχι, Νίκο, το επόμενο να δεις. Κάλλη, ποιος ποδοσφαιριστής σου άρεσε, τέτοιες εντυπώσεις? Μου άρεσε πολύ ο Σαλπικίδης, να σου πω την αλήθεια, που έβαλε και το πρώτο γκολ. Αλλά εκεί που την άχτηκα πάρα πολύ και χτύπησα και λίγο το χέρι μου την ώρα που την άχτηκα, ήταν σε μια φάση λίγο περίεργη. Εσύ ξέρεις καλύτερα, δεν θα πω ονόματα. Αυτά, Σπύρο μου. Από τι? Μ' άρεσε. Χτες το παιχνίδι ήταν συγκλονιστικό. Νίκο, έχει και το αθλητικό ρεπορτάζ. Από τι ηλικία μπορούμε να το αρχίσουμε το συγκεκριμένο άθλημα? Σαν άθλημα μπορεί να το ξεκινήσει τα παιδιά από 6 χρονών ξεκινάνε σαν άθλημα για αθλητικό σκόπο. Να σου πω. Και όριο ηλικίας έχει? Δεν σας άκουσα. Όριο ηλικίας έχει? Δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Μπορεί να ξεκινήσει κανείς από 6 χρονών και να κάνει όλη τη ζωή ιστιοπλοεία. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Νίκο μου, εδώ μου θυμίζει αυτό που λέει η μάνα μου, ότι έγινες 35 και έχεις μυαλό μικρού παιδιού. Για μένα το λέει, γι' αυτό λέω αν μπορώ να αρχίσω και σε εσάς. Νίκο, ευχαριστούμε. Καλή. Για κατέβα σιγά κοριτσάκι μου. Άντε. Αυστηρός. Τώρα έχουμε και δουλειά. Δευτέρα τι θα γίνει, τι θα βγάλω. Ο Τζιόλης έπαιξε ωραία. Ο Τζιόλης και ποιος έβαλε τον γκολ? Ο Ρωσίδης. Λοιπόν, 2-12-2-12-70-70 μήνυμα 10.